Γεια σας, είμαι η Αγνή και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του τεράστιου καναλιού. Πάλι θα τα πούμε από τον καναπέ μου και θα έχουμε σουσού. Αυτή τη φορά για ένα θέμα που εμένα με ευαισθητοποιεί πολύ και θα ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας. Το βίντεο λοιπόν, όπως θα είδατε, λέγεται «Οι οικολογικές λύσεις στην καθημερινότητά μας» και είναι πράγματα που εγώ έχω υιοθετήσει τόσα όσα μου επιτρέπει η καθημερινότητά μου, ούτως ώστε να μην επιβαρύνω το περιβάλλον και να χρησιμοποιώ ή να επαναχρησιμοποιώ πράγματα τα οποία και με εξυπηρετούν και τα έχω συνηθίσει και έτσι κάπως ελαφρύνουν τη συνείδησή μου ότι συμβάλλω κι εγώ λίγο λιγότερο σε αυτή τη ρύπανση του δόλιου αυτού του πλανήτη που μας φιλοξενεί με τα κόπων και βασάνων. Αν σας αρέσει λοιπόν το σημερινό θέμα, πάμε να σας δώσω λίγες από τις ιδέες μου. Αρχικά έχω σημειώσει 20 από αυτές τις οικολογικές λύσεις. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και το νούμερο 1 για μένα είναι το ποτήρι θερμός, το οποίο χρησιμοποιώ συνήθως για τον καφέ μου. Είναι αυτό εδώ το ποτήρι. Άρα χρησιμοποιώ λιγότερο πλαστικό σε σχέση με κάποιον που μπορεί να παίρνει 1 με 2 καφέδες την ημέρα και να χρησιμοποιεί 1 με 2 πλαστικά ποτηράκια του καφέ. Είναι μια αρκετά καλή και εύκολη λύση, ούτως ώστε να πούμε όχι στο τόσο πολύ πλαστικό σε καθημερινή βάση. Νούμερο 2. Μπουκάλι για νερό. Για όσους μετακινείστε και χρειάζεστε ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες παγωμένο νερό, αντί να αγοράζουμε αμέτρητα μπουκαλάκια νερού απ' έξω ή εξάδες, μπορούμε να γεμίζουμε ένα τέτοιο μπουκάλι θερμό στην ουσία, σαν αυτό εδώ, βάζοντας μέσα το νερό μας και μπορούμε να το γεμίσουμε από οποιαδήποτε βρύση φίλτρου ή να παίρνουμε από το σπίτι μας. Μπορούμε να το γεμίζουμε και αν βρίσκετε κάπου που μπορεί να υπάρχουν ψύκτες ή οτιδήποτε, να βάζετε το μπουκάλι σας αυτό, να το γεμίζετε και να χρησιμοποιείτε και να καταναλώνετε το νερό μέσα στην ημέρα χωρίς να χρειάζεται να αγοράζετε έξτρα πλαστικά μπουκάλια. Νούμερο 3 για μένα που έχει γίνει πραγματικά αχώριστος φίλος είναι τα μεταλλικά καλαμάκια. Τα μεταλλικά καλαμάκια, τα οποία τα έχω προμηθευτεί σε διάφορα μεγέθη, από το πιο μεγάλο, το οποίο μπορείτε να πίνετε το φρουτοχυμό σας. Εγώ ας πούμε αλέθω και κάνω πολλά smoothie, άρα πολλές φορές δεν περνάνε από το λεπτό καλαμάκι και έχω βρει αυτά τα τεράστια καλαμάκια και χρησιμοποιώ αυτά, τα οποία επίσης καθαρίζονται με βουρτσάκι. Και όλα αυτά εδώ τα μεταλλικά καλαμάκια, τα οποία όταν θα πάω να μου βάλουν τον καφέ μου, να σας πω ότι τους έχω μέσα και το καλαμάκι έτοιμο, το μεταλλικό, μην τυχόν και μην πάρω πλαστικό, όπως και τα χρησιμοποιώ στο σπίτι μου και δεν αγοράζω πλέον καλαμάκια πλαστικά. Έχω αυτό το μπουκάκι, έχει μέσα και τα διάφορα βουτσάκια, τα καθαρίζω με απορρυπαντικό κανονικά και τα ξαναχρησιμοποιώ κάθε φορά τα ίδια και τα ίδια. Επίσης να πω ότι υπάρχουν και αυτά εδώ τα καλαμάκια που είναι από μπαμπού, τα οποία εξίσου καθαρίζονται. Δεν έχω χρησιμοποιήσει τόσο πολύ αυτά και τα έχω αγοράσει, δεν τα έχω χρησιμοποιήσει, δηλαδή φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή μπορεί να θέλουν να τα πετάξεις, απλά δεν επιβαρύνουν ούτε αυτό το περιβάλλον. Χρησιμοποιώ πιο πολύ τα μεταλλικά, αλλά είναι και αυτά μια λύση σε περίπτωση που κάποιος δεν μπορεί να αισθάνεται το μέταλλο στο στόμα του. Νούμερο 4 είναι οι επαναχρησιμοποιούμενες ή πάνινες τσάντες. Εγώ χρησιμοποιώ πολύ στην καθημερινότητά μου και σε τυχόν ψώνια που κάνω, προσπαθώ να μην παίρνω πλαστικές σακούλες. Έχω τέτοιες τσάντες, πάνινες, διάφορες. Τώρα εδώ αυτές τις είχα φτιάξει και για το Ινστιτούτο. Είναι πάνινες, τις είχα μοιράσει και στον κόσμο και στα κορίτσια στη δουλειά. Άρα εκεί κάθε μέρα βάζω το κολατσιό, τα ταπεράκια, τα φρουτάκια, όλα ό,τι χρειάζομαι ή τυχόν πράγματα που μετακινώ προς ή από το Ινστιτούτο στο σπίτι και έχω πάντα αυτές τις τσάντες, τις οποίες φυσικά όταν λερωθούν τις πλένω και τις ξαναχρησιμοποιώ. Έχω πάρα πολλές από αυτές γιατί πολλά μαγαζιά δίνουν και διαφημιστικές, αλλά μπορείτε να τις αγοράσετε κιόλας και έχουν και διάφορα πολύ ωραία σχέδια και χρώματα.
Άρα είναι μια πολύ καλή επιλογή γιατί ξαναπλένεται και την ξαναχρησιμοποιείτε, έχει έτσι μια μακριά ζωή και αυτή. Επίσης, μια πολύ ωραία τσάντα που έχω βρει είναι αυτά εδώ τα πουγκάκια, που μπορείτε να τα παραγγείλετε επίσης οπουδήποτε. Εγώ κάποια διάστημα τα έφερνα και στο Ινστιτούτο, έτσι, για τον κόσμο, το οποίο έρχεται σε ένα πουγκάκι, το οποίο πουγκάκι ανοίγει και έχεις έτοιμη τσαντούλα που δεν σου πιάνει και χώρο και στη τσάντα σου. Αυτή εμένα με έχει βολέψει πάρα πολύ στο σούπερ μάρκετ, γιατί παίρνω 2 τέτοιες, έχω πάντα ας πούμε μέσα στην τσάντα μου. Δεν σημαίνει, και σε αυτό το σημείο θέλω να πω πως, δεν σημαίνει ότι σε 2 μόνο τσάντες επαναχρησιμοποιούμενες θα χωρέσουν όλα τα ψώνια του σούπερ μάρκετ που εγώ θα έχω εκείνη τη μέρα. Αλλά χρησιμοποιώντας αυτές τις 2 που είναι πολύ μεγάλες και δεν πιάνουν χώρο στην τσάντα μου για να τις έχω πάντα μαζί μου προσβάσιμες όπου και αν βρίσκομαι. Στο αυτοκίνητό μου συνήθως έχω και άλλες μεγάλες πλαστικές που σου δίνουν τα σούπερ μάρκετ και είναι επαναχρησιμοποιούμενες. Επίσης και τις βάζω στο καρότσι και μπορώ και βάζω εκεί τα πράγματά μου. Αλλά πολλές φορές επιλέγω συνειδητά να πάρω και κάποιες πλαστικές σακούλες. Για ποιο λόγο όμως? Συνειδητά λοιπόν επιλέγω να παίρνω κάποιες πλαστικές σακούλες από το σούπερ μάρκετ μαζί με τις δικές μου τις επαναχρησιμοποιούμενες, για τον εξής λόγο. Εγώ έχω αποφασίσει να μην αγοράζω σακούλες σκουπιδιών. Είτε αυτές είναι για το καλαθάκι του μπάνιου, είτε είναι για το καλαθάκι των απορριμμάτων που έχουμε συνήθως στην κουζίνα. Έτσι λοιπόν παίρνω κάποιες από τις σακούλες του σούπερ μάρκετ, γιατί πολλές φορές τυχαίνει να μην μου χωρέσουν τα ψώνια. Κρατάω αυτές τις σακούλες και τις χρησιμοποιώ είτε για να βάζω τα σκουπίδια που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας σε αυτές τις σακούλες, τις κλείνω, τις πετάω και επιλέγω τις πιο μικρές και τις βάζω στο καλαθάκι του μπάνιου. Αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με το κομμάτι της οικονομίας, αλλά και της οικολογίας, γιατί εφόσον συνέχεια μέσα στην ημέρα και στην καθημερινότητα μας δίνουν σακούλες από γύρω-γύρω ή εμείς θα πάμε στο σούπερ μάρκετ θα πάρουμε σακούλες, αυτές οι σακούλες τουλάχιστον ας συνεχιστεί η ζωή τους και ας έχουν κάποια χρήση, να μην τις πετάμε άσκοπα και να μην χάνουν ας πούμε την αξία τους μόνο γιατί τις πήραμε ή μας τις βάλανε για 2 πράγματα σε ένα μαγαζί. Άρα έχω επιλέξει αυτόν τον τρόπο και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που το κάνω εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Με έχει εξυπηρετήσει πάρα πολύ και βλέπω ότι ειλικρινά γίνεται μια πάρα πολύ καλή ανακύκλωση. Μία λοιπόν ακόμα συνήθεια που έχω εγώ εφαρμόσει στα περισσότερα προϊόντα για τα μαλλιά μου και για το σώμα μου, θα έχετε εντοπίσει κι εσείς ότι τελευταία έχουν βγει προϊόντα solid. Τι είναι τα προϊόντα solid? Και έχω κάποια εταιρεία εδώ να σας δείξω, την οποία την έχω δοκιμάσει και τυχαίνει να είναι και μια εταιρεία η οποία έχει έδρα της στη Σύρο, το νησί της Σύρου, και κατασκευάζεται εδώ, είναι η βάση της εδώ, είναι η δημιουργή της από εδώ και είναι η Aegean Beauty, και έχω εδώ αυτές τις συσκευασίες που είναι άκρως οικολογικές, όπως είναι και τα προϊόντα. Πάμε να πούμε λοιπόν τι είναι τα προϊόντα solid. Αυτό λοιπόν είναι ένα σαμπουάν σε στέρεα μορφή, περιέχει όλη τη σύσταση του σαμπουάν εκτός από το νερό. Βρέχετε τα μαλλιά σας και τρίβετε την πλάκα στα μαλλιά, κάνει κανονικότατα σαπουνάδα σαν το κανονικό μας σαμπουάν, απλά δεν περιέχει όλη αυτή την πλαστική συσκευασία που βρίσκεται μέσα το σαμπουάν ή το κάθε αφρόλουτρο. Στη συγκεκριμένη εταιρεία λοιπόν θα βρείτε σαμπουάν για διάφορους τύπους μαλλιών, conditioner, body butter για το σώμα σε στέρεα μορφή. Έχει και σειρά με πλαστικά μπουκάλια κτλ. Αυτή είναι η σειρά η vegan όμως που σας δείχνω εγώ, και είναι, τι να πω, μυρίζει σαν να βρίσκεστε στο βουνό, δηλαδή μυρίζει βότανα και κάνει πάρα πολύ ωραία δουλειά, γιατί έχει για πάρα πολλούς τύπους μαλλιών, ακόμα και για την τριχόπτωση, ακόμα και για άντρες, για πρόσωπο και σώμα. Έχει ένα καταπληκτικό που το έχω δοκιμάσει και αυτό
σαπούνι για το πρόσωπο με λεβάντα, το οποίο ειδικά αν έχετε σημάδια από ακμή ή έχετε τάση για ακμή ή είστε λιπαροί, απομακρύνει πάρα πολύ τη λιπαρότητα και για μένα respect στην Gian Beauty για όλη αυτή την προσπάθεια. Τα προϊόντα αυτά πάνε full, έχουν βραβευτεί κιόλας στο εξωτερικό και σας τη συστήνω επιφύλακτα. Θα τη βρείτε και στο Ινστιτούτο μας αλλά και στο e-shop μας και στα φαρμακεία νομίζω αρκετά εδώ. Πάμε λοιπόν στο νούμερο 6 και έχω επιλέξει να σας δείξω αυτά εδώ που είναι patches επαναχρησιμοποιούμενα με 100% βαμβακερή πετσέτα, τα οποία τα χρησιμοποιείτε για το μακιγιάζ. Δεν χρησιμοποιούμε δηλαδή τους κλασικούς δίσκους βαμβάκι που καθαρίζουμε και χρειαζόμαστε και δεύτερο και τρίτο πολλές φορές ανάλογα στο μακιγιάζ μας. Χρησιμοποιούμε αυτά εδώ τα επαναχρησιμοποιούμενα patches, τα οποία αυτά τα συγκεκριμένα να σας πω ότι είναι από το Handmade with Hair, θα το βρείτε επίσης στο e-shop μας bubblepop.gr αλλά και στο Ινστιτούτο μας τη Σύρο Agnes Beauty Salon και είναι επαναχρησιμοποιούμενα. Κάνετε το μακιγιάζ σας, βάζετε κανονικά το γαλάκτομα ή τη λοσιόν, καθαρίζετε το πρόσωπό σας και μετά τα βάζετε στο πλυντήριο, τα πλένετε, τα ξαναχρησιμοποιείτε εκατοντάδες χιλιάδες φορές χωρίς να χρειαστεί να αγοράσετε ούτε βαμβάκι για το πρόσωπο ούτε να επιβαρύνετε το περιβάλλον και μπαίνουν και σε ένα πάρα πολύ ωραίο κουγκάκι και τα έχετε πάντα μαζί σας ακόμα και σε ταξίδι. Έχει διάφορα σχέδια και είναι νομίζω μία από τις καλύτερες λύσεις που εγώ εφαρμόζω συνέχεια. Νούμερο 7. Χαρτί κουζίνας. Για ένα διάστημα είχα κόψει τελείως το χαρτί κουζίνας, δεν το χρησιμοποιούσα καθόλου. Από τότε λοιπόν χρειάστηκε, επειδή είχα κάποια βοήθεια στο σπίτι, να χρειάζονται χαρτί κουζίνας γιατί τα τζάμια δεν καθαρίζονται τόσο καλά χωρίς αυτό. Άρα χρησιμοποιώ το χαρτί κουζίνας μόνο για τα τζάμια, όταν θα και αν τα κάνουμε κάποια στιγμή, και χρησιμοποιώ πάρα πολλά παλιόπανα, αυτό σημαίνει δηλαδή ένα παλιό μπλουζάκι βαμβακερό, ένα παλιό φανελάκι, μία πετσέτα, ένα κάτι που τα χρησιμοποιώ για σφουγγαρόπανα ή για ξεσκονόπανα ή για οτιδήποτε θέλω να κάνω σε καθαριότητα, τα οποία φυσικά τα πλένω και τα ξαναχρησιμοποιώ μέχρι η ζωή τους να φτάσει στο τέλος. Άρα, λιγότερο χαρτί κουζίνας, λιγότερη ρήπανση στο περιβάλλον. Νούμερο 8. Σετ μαχαιροπύρουνα. Θα μου πείτε τώρα που θα πάω στο εστιατόριο με μαχαιροπύρουνα. Όχι, μισό λεπτό. Εγώ έχω προμηθευτεί αυτά εδώ τα μαχαιροπύρουνα για τους εξής και μόνο λόγους. Σε περίπτωση που βρίσκεστε στο γραφείο ή στη δουλειά σας ή παραγγέλνετε πάρα πολύ να τρώτε απ' έξω, είτε μια σαλάτα, είτε ένα σνακ, είτε οτιδήποτε, είναι καλό να λέτε όχι στα πλαστικά μαχαιροπύρουνα που σας βάζουν μέσα στη σακούλα. Μπορείτε να το ζητήσετε και από το τηλέφωνο, μπορείτε και στην online παραγγελία να το κάνετε σαν σημείωση ότι δεν θέλετε να μπουν μέσα πλαστικά μαχαιροπύρουνα. Ή μπορείτε, αν εσείς ήδη πάτε από κοντά, να πείτε ότι δεν θέλετε μαχαιροπύρουνα να σας βάλουν μέσα γιατί έχετε τα δικά σας. Άρα έχετε πάντα αυτή την κασετίνα μαζί σας και έχετε το μαχαιροπύρουνό σας, το κουτάλι σας και το καλαμάκι εδώ έχει συγκεκριμένη. Εγώ έχω πάρει αυτή εδώ και γλιτώνετε λίγο ακόμα πλαστικό. Νούμερο 9. Αποσμητικό solid. Τι είναι το αποσμητικό solid? Υπάρχουν κάποιες εταιρείες όπως η Bomb Cosmetics που, αν το βρω θα σας το βάλω στη φωτογραφία γιατί δεν το έχω καταναλώσει και δεν το έχω αυτό το διάστημα. Το αποσμητικό solid είναι όπως όλα τα προϊόντα solid που σας έδειξα και πριν για τα μαλλιά, για το σώμα. Είναι αποσμητικό σε μορφή μπάρας, το συγκεκριμένο ήταν με λεμονόχορτο που χρησιμοποιώ εγώ. Είναι φυσικά τα συστατικά του, καταναλώνεται και δεν έχει καμία συσκευασία, είναι μία μπάρα την οποία τη βάζεις, καταναλώνεται και λιώνει με τον καιρό, άρα δεν αφήνει κανένα ίχνος σκουπιδιών ή μικρού μπουκαλιού πίσω
καταναλώνετε και χάνετε και απλά αγοράζετε ένα καινούριο μετά και σας καλύπτει και πάρα πολύ σε περίπτωση που δεν έχετε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, φυσικά με εφηδρώσεις ή κάποια ιδιαιτερότητα που χρειάζεται ένα ισχυρό αποσμητικό. Νούμερο 10, και φτάσαμε στο νούμερο 10. Αντί λοιπόν να χρησιμοποιούμε μεμβράνες ή αλουμινόχαρτα για να καλύψουμε ένα πιάτο μέσα στο ψυγείο, τοποθετήστε απλά ένα πιάτο από πάνω. Είναι νομίζω το πιο απλό που μπορούμε να κάνουμε όλοι, από το να καταναλώσουμε και πάλι πλαστική μεμβράνη ή αλουμινόχαρτο για κάτι που το θεωρώ πάρα πολύ περιττό. Νούμερο 11. Σε αυτή την περίπτωση θα σας πω για την χρήση της λαδόκολλας που χρησιμοποιούμε στα ταψιά. Η λαδόκολλα είναι μια εύκολη χρήση να τοποθετήσουμε στο ταψί μας και να βάλουμε από πάνω ό,τι θέλουμε να ψήσουμε και μετά απλά να κάνουμε ένα έτσι και να την πετάξουμε. Υπάρχουν λοιπόν αυτά τα barbecue grill mats που έχω πάρει εγώ, αλλά νομίζω ότι μπορείτε να τα βρείτε γενικά, να βρείτε και άλλα πολλά στο ίδιο στυλ, τα οποία είναι επαναχρησιμοποιούμενα και τα βάζετε στη βάση του ταψιού, είναι αυτά εδώ, τα οποία μόλις μαγειρέψετε το φαγητό σας, μπορείτε επίσης να τα πλύνετε και να τα ξαναχρησιμοποιήσετε πάρα πολλές φορές. Εγώ τα έχω χρησιμοποιήσει αρκετά, δεν έχουν καμία φθορά. Νούμερο 12. Επαναχρησιμοποιούμενο απορρυπαντικό. Κάποιος μπορεί να σας βολέψει, κάποιους όχι. Εγώ το έχω χρησιμοποιήσει στο παρελθόν, αλλά για να είμαι ειλικρινής, δεν με είχε βολέψει τότε, ωστόσο έχω στο μυαλό μου κάποια στιγμή να ξαναδοκιμάσω. Είναι απορρυπαντικό για τα ρούχα, το οποίο βρίσκεται μέσα σε μια μπάλα. Έχει αμέτρητες πλύσεις. Βάζεις την μπάλα αυτή με τις μπιλίτσες απορρυπαντικού μέσα στο πλυντήριο με τα ρούχα και κάθε που τελειώνουν οι μπαλίτσες μπορείτε να ανοίγετε το πλαστικό αυτό, να γεμίζετε μπαλίτσες απορρυπαντικού, να το κλείνετε και ξανά μπορεί να έχει, δεν ξέρω, νομίζω 80% πλύσεις, δηλαδή αυτό είναι μια πολύ καλή εξοικονόμηση και απορρυπαντικού αλλά και πλαστικού, να μην χρειάζεται να παίρνουμε συνέχεια αυτά τα τεράστια μπουκάλια πλαστικού με τα απορρυπαντικά μας μέσα. Αν κάποιον το βολέψει, εγώ σας το προτείνω. Νούμερο 13. Ξηραφάκια. Από το να παίρνουμε κάθε εβδομάδα, κάθε 2 εβδομάδες ξηραφάκια πλαστικά τα οποία είναι οικονομικά, αλλά να βρε παιδί μου, εντάξει θα το πετάξω και δεν με νοιάζει και ένα ταξίδι να πάω, εντάξει. Πάρτε ένα καλό μεταλλικό ξηραφάκι, το οποίο θα χρειάζεται να αλλάζετε λεπίδες μπροστά, τις οποίες θα τις έχετε για ατομική δική σας χρήση. Θα έχουν πολύ περισσότερη και πολύ μεγαλύτερη ζωή και φυσικά όταν χαλάσουν αλλάζετε λεπίδες και συνεχίζετε να το χρησιμοποιείτε χωρίς να χρειάζεται να παίρνετε τόσα πολλά σακουλάκια με ξηραφάκια. Δεν ξέρω και πώς δουλεύει όλο αυτό, γιατί εγώ δεν ξυρίζομαι, έχω κάνει λέιζερ. Είναι και αυτό μια λύση, και οικονομική και οικολογική επίσης. Νούμερο 14. Βούρτσα για τα πιάτα. Οι περισσότεροι, αν όχι όλοι από εμάς, χρησιμοποιούμε σφουγγάρι για τα πιάτα, κάτι που φυσικά με τον καιρό μαζεύει διάφορα βακτήρια και μικρόβια και πρέπει να το αλλάζουμε ή φθύρεται πάρα πολύ εύκολα αν έχουμε πολύ μεγάλη χρήση. Υπάρχει λοιπόν αυτή εδώ η βούρτσα, η ξύλινη, η οποία είναι αρκετά σκληρή μπροστά και μπορείτε να πλένετε με αυτήν τα πιάτα σας χωρίς να χρειάζεται να την αλλάζετε κάθε λίγο και λιγάκι, γιατί έχει πολύ μεγαλύτερη διάρκεια ζωής και φυσικά αποτελείται από ξύλο και έχει και αυτό το μέταλλο βέβαια εδώ που δεν επιβαρύνει και τόσο το περιβάλλον. Νούμερο 15. Κύπελο περιόδου. Είναι κάτι που εγώ προσπάθησα να το δοκιμάσω αλλά τελικά δεν με βόλεψε καθόλου. Έχω ακούσει όμως εκεί έξω ότι πάρα πολλές κοπέλες χρησιμοποιούν αυτό το κύπελο. Θα σας βάλω εγώ εδώ φωτογραφία, αλλά δεν το έχω γιατί τελικά δεν με βόλεψε, το άφησα, το χάρισα, το έδωσα, το πέταξα, δεν θυμάμαι.
Όμως έχω κάνει άπειρες συζητήσεις, πολλές κοπέλες είναι τόσο ευχαριστημένες που έχουν χρόνια να χρησιμοποιήσουν σερβιέτες και να αλλάζουν και τόσο μεγάλη κατανάλωση πλαστικού. Όμως αυτό είναι μια πολύ καλή λύση, αν σας ενδιαφέρει να ψάξετε να το δοκιμάσετε και αν σας βολέψει, καλώς. 16. Αγοράζουμε προϊόντα χύμα. Τι σημαίνει αυτό? Πολλές φορές μπορούμε να αγοράσουμε όσπρια ή λαχανικά ή βότανα ή ακόμα και φέτα, χύμα που μας τα βάζουν σε μικρότερες συσκευασίες ή μπορούμε να τα βάλουμε σε χάρτινες σακούλες, χάρτινες συσκευασίες που μπορεί να έχει ας πούμε ο μανάβης μας. Είναι πολύ καλύτερο από προϊόντα που αγοράζουμε σε πλαστικές συσκευασίες, συσκευασμένα σε πλαστικά κουτιά ή σε πλαστικές τσάντες. Όλο αυτό είναι κάτι που πρέπει να σας βοηθάει βέβαια και το περιβάλλον που βρίσκεστε ή που ψωνίζετε σαν δεύτερη σκέψη, αλλά είναι κάτι όχι τόσο δύσκολο, γιατί νομίζω και σε ένα μανάβικο να μπεις, χύμα προϊόντα θα βρεις σίγουρα, δηλαδή πέρα από της μαναβικής και τα φρούτα, θα βρεις σίγουρα κάποια όσπρια, άρα είναι μια επιλογή και αυτή που μπορείτε να ακολουθήσετε. Νούμερο 17. Δώσε ζωή σε πράγματα που για σένα πλέον δεν έχουν αξία. Ας πούμε, ρούχα, ηλεκτρικές συσκευές, ηλεκτρονικές συσκευές που για σένα πλέον δεν έχουν καμιά αξία, είναι αποθηκευμένα σε ένα σιρτάρι, ρούχα που δεν τα φοράς. Δεν χρειάζεται αυτά όλα να τα αποσύρουμε και να τα πετάμε και να πηγαίνουν άσκοπα κάπου. Πολλές φορές αυτό που για μας έχει πλέον πεθάνει μπορεί να πάρει δεύτερη ζωή μέσα από κάποιον άλλον. Κυρίως τα ρούχα μπορείτε να τα χαρίσετε σε μια φίλη σας, να τα πάτε στην ανακύκλωση, να τα δώσετε σε κάποια οργάνωση που δίνει ρούχα και κάνει έτσι μια ανακύκλωση ή κάνει μικρά μπαζάρ. Είναι μια καλή λύση από το να ανοίξεις τον κάδο και να τα πετάξεις και να πάνε και αυτά κάποια στιγμή στη θάλασσα όπως πάνε όλα. Νούμερο 18. Μην αγοράζετε καινούρια προϊόντα αν δεν έχετε τελειώσει τα παλιά. Μην αγοράσεις μία ακόμα κρέμα προσώπου αν την προηγούμενη την έχεις ανοίξει και δεν την έχεις καταναλώσει. Εφόσον σου κάνει δουλειά, τέλειωσέ τη και αγοράσει την επόμενη. Μην αγοράσεις 10 διαφορετικά σαμπουάν εφόσον δεν έχεις τελειώσει ακόμα το πρώτο. Κάποια στιγμή θα χαλάσουν, θα σου βρωμίσουν, θα σου αρέσει το πιο καινούριο. Κατανάλωσέ το και μετά αποσύρε το. Δεν υπάρχει λόγος να γεμίζουμε με όλα αυτά που βλέπουμε στα social, στα Instagram, στις διαφημίσεις και όλα αυτά που μας φορτώνουν και μας βομβαρδίζουν καθημερινά. Δεν σημαίνει ότι όλα αυτά εμείς μπορούμε να τα έχουμε ή να τα αγοράζουμε ή να γεμίζουμε τα σιρτάρια μας με όλα αυτά. Επιλέξτε κάποια προϊόντα που σας εξυπηρετούν, καταναλώστε τα και μετά αγοράστε κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό που θέλετε να δοκιμάσετε και φυσικά ευχαριστηθείτε το. Νούμερο 19, και αυτό είναι κάτι που εγώ το αντέγραψα από κάπου αλλού και εμένα προσωπικά μου αρέσει, όπως μου αρέσει να το κάνουν έτσι, κάποιες φορές το κάνω και εγώ στους φίλους μου. Κάντε δώρα στους φίλους σας που είναι ξεχωριστά. Εγώ θα πω κάποιες ιδέες. Πολύ ωραία λοιπόν και ασυνήθιστα δώρα είναι κάποια άειλα δώρα, δηλαδή ένα εισιτήριο πλοίου. Είναι ένα δώρο που εμείς που βρισκόμαστε ας πούμε στο νησί και ταξιδεύουμε πάρα πολύ συχνά, εκτός ότι τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια έχουν φτάσει στο Θεό πια οι τιμές, είναι ένα δώρο το οποίο έχει μια αρκετά υψηλή τιμή. Και όταν γνωρίζει ότι κάποιος φίλος σου ταξιδεύει ή θα φύγει, το να του κάνεις δώρο ένα εισιτήριο αξίας 50 ευρώ, να το κάνει open, έχει περίπου ένα χρόνο που μπορεί μέσα σε αυτό το χρόνο να το αξιοποιήσει και να το χρησιμοποιήσει. Επίσης, μια άλλη επιλογή είναι εισιτήρια για παραστάσεις θεάτρου, σινεμά,
κάποια εκδήλωση που μπορεί να ξέρετε εσείς ότι ενδιαφέρει κάποιον φίλο σας ή συγγενή σας ή whatever. Ένα μασάζ! Υπάρχει πιο ωραίο πράγμα το να κάνεις δώρο ένα μασάζ τη σήμερα ημέρα που όλοι είναι ξεθεωμένοι. Οι περισσότεροι λένε θα το κάνω, θα πάω για να κάνω ένα μασάζ, θα πάω ναι κάποια στιγμή. Όταν όμως έχεις κάνει δώρο, μία δωρεπιταγή σε ένα φίλο σου, σε ένα συγγενή σου που να το ξέρει ότι αυτό θα λήξει, πρέπει μέσα σε 3 μήνες να πάω να το κάνω. Θα το κάνει και θα το ευχαριστηθεί και θα σε ευγνωμονεί. Αν είναι κάποιος εδώ μέσα που θα πει όχι σε ένα μασάζ, θέλω να το γράψει από κάτω. Μία θεραπεία προσώπου. Ειδικά σε εμάς τις γυναίκες, μία θεραπεία προσώπου, που επίσης είναι κάτι που αναβάλουμε πολύ συχνά, γιατί λέμε, ναι εντάξει τώρα δεν προλαβαίνω, όταν κάνετε όμως μια θεραπεία προσώπου σε μία γυναίκα δώρο, πραγματικά είναι χαλαρωτικό, πραγματικά την ξεκουράζει, την κάνει να νιώθει καλύτερα με τον εαυτό της και πολλές φορές της δίνει και το έναυσμα να το βάλει στην καθημερινότητά της και στην έτσι, ζωή της, αν δεν το έχει ξαναδοκιμάσει, γιατί πραγματικά την ευχαριστεί και για εξωτερικούς λόγους, αλλά και κυρίως για εσωτερικούς. Και τέλος, ένα δώρο που κάνω εγώ κυρίως τις γιορτές θα έλεγα, και σε συγγενείς μου αλλά και σε φίλους μου πολλές φορές. Φτιάχνω μεγάλα καλάθια και βάζω, ας πούμε μπορεί να είναι ένα βάζο μέλι, ένα βάζο φυστικό βούτυρο, κάποια βότανα, κάποια δημητριακά, κάποια πράγματα μπαχαρικά, που ξέρω ότι σίγουρα θα καταναλωθούν, σίγουρα κάποιος θα τα αξιοποιήσει, είτε γιατί μαγειρεύει, είτε γιατί θα το φάει. Think about it. Νούμερο 20 και φτάσαμε στο τέλος. Κάτι πάρα πολύ συνηθισμένο και σχεδόν δεδομένο θα έλεγα για κάποιους, είναι η πλάκα σαπουνιού. Ας αναλογιστούμε πόσες φορές την ημέρα πλένουμε τα χέρια μας, ειδικά μετά από την περίοδο του κορονοϊού που όλοι έχουμε πάθει και μια ιστερία με όλα αυτά. Μας έμεινε κάτι καλό, θα πω εγώ, και αυτό είναι το συχνό πλύσιμο των χεριών. Γιατί λοιπόν να χρησιμοποιούμε σαπούνια που βρίσκονται σε dispenser και συνέχεια πετάμε το dispenser και ξανά παίρνουμε καινούριο και ξανά πετάμε και να συσκευασίες και υπάρχουν πάρα πολλά αξιόλογα σαπούνια και έχει έρθει και η μόδα τους, μπορώ να πω εγώ τελευταία, γιατί φτιάχνουν και πάρα πολλά χειροποίητα, μεγάλα γαϊδούρες, μεγάλα αυτινής, με το γάλα της Ελληνής, και υπάρχουν πάρα πολλά σαπούνια τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιείτε και να καταναλώνετε όσες φορές θέλετε, γιατί τελειώνοντας το σαπούνι δεν θα αφήσει πίσω του καμία πλαστική συσκευασία επίσης και θα καταναλωθεί με τον ίδιο τρόπο και ίσως καλύτερο. Τέλος να πω ότι και αυτές οι 20 ιδέες που εγώ μοιράστηκα μαζί σας σίγουρα θέλουν μία οργάνωση και θέλουν έτσι μία επιμονή, αν όχι όλα αυτά τα βήματα, κάποια από αυτά δεν είναι καθόλου δύσκολο να τα ακολουθήσουμε, αρκεί να τα βάλουμε στη ζωή μας και να τα προγραμματίσουμε με κάποιο τρόπο. Δεν λέω ότι γίνεται να είμαστε σε όλα σωστοί, γιατί πραγματικά δεν μας βοηθάει και η καθημερινότητα και κάπου, όπως είπε και μια φίλη μου, πρέπει να ζήσουμε κιόλας. Δεν γίνεται να είμαστε σε όλα σωστοί, μπορούμε όμως να κυνηγάμε συνεχώς, να γίνουμε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και να πω πως είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι σημασία δεν έχει να μάθουμε εμείς και τα παιδιά μας να μαζεύουμε σκουπίδια, είτε σε οργανώσεις είτε μόνοι μας κάπου σε μια παραλία. Σημασία έχει να καταλάβουμε πόσο σημαντικό είναι να μην παράγουμε τα σκουπίδια, γιατί το βασικό πρόβλημα είναι ότι παράγουμε σκουπίδια. Κρατήστε αυτό, κρατήστε πόσο σημαντικό είναι αυτό. Εύχομαι αυτό το βίντεο να σας έδωσε λίγο έμπνευση, λίγο έτσι μια ευαισθητοποίηση. Θα χαρώ πολύ από κάτω να διαβάσω τα σχόλιά σας, τις ιδέες σας, τις διαφωνίες σας, γιατί όχι, να τις συζητήσουμε. Αν σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μου πατώντας το κουμπί της εγγραφής αλλά και το καμπανάκι.
έτσι ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και θα σας δω σε ένα επόμενο. Μέχρι τότε, γεια σας!